Γεια σας. Έχει τύχει ποτέ να βάζετε στόχους γεμάτη όρεξη και ενθουσιασμό και μετά κάπου στην πορεία απλά να σβήνουν? Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά σε ένα σύστημα, έναν αλγόριθμο που έχει σχεδιαστεί για να το αλλάξει όλο αυτό. Ωραία. Ας μπούμε κατευθείαν στο ζουμί. Το ερώτημα που μας βασανίζει όλους είναι αυτό ακριβώς. Γιατί τόσοι πολλοί στόχοι, παρόλο που ξεκινάμε με τις καλύτερες προθέσεις, στο τέλος καταλήγουν στο ράφι? Η απάντηση, σύμφωνα με το υλικό που αναλύουμε, είναι και απλή και κάπως τρομακτική. Ο μόνος πραγματικός περιορισμός, το μόνο αληθινό εμπόδιο, βρίσκεται μέσα στο ίδιο μας το κεφάλι. Και αυτή η εικόνα νομίζω τα λέει όλα. Αυτοί οι περιορισμοί για τους οποίους μιλάμε είναι οι αρνητικές μας πεποιθήσεις. Αυτά που λέμε στον εαυτό μας ότι δεν μπορούμε. Εδώ, στον λεγόμενο κύκλο της ζωής, φαίνεται πεντακάθαρα πώς αυτές οι πεποιθήσεις γίνονται ο πυρήνας, το κέντρο που σαμποτάρει τα πάντα γύρω του. Λοιπόν, ορίστε ο χάρτης για τη σημερινή μας ανάλυση. Θα ξεκινήσουμε με το γιατί αποτυχάνουν οι στόχοι, μετά θα δούμε το σύστημα που προτείνεται ως λύση, θα αναλύσουμε τα βήματα δράσης, θα μπούμε βαθιά στους μηχανισμούς ελέγχου και στο τέλος θα δούμε πώς όλα αυτά γίνονται πράξη. Αρκετά όμως με το πρόβλημα. Πάμε στη λύση. Ας δούμε λοιπόν αυτή τη δομημένη βήμα προς βήμα προσέγγιση. Και νάτος, ο πρωταγωνιστής μας, ο αλγόριθμος επίτευξης στόχου. Ένας ολόκληρος χάρτης από την αρχή μέχρι το τέλος. Ξέρω, μπορεί με την πρώτη ματιά να φαίνεται κάπως πολύπλοκος, αλλά πιστέψτε με, θα τον ξεδιαλύνουμε παρέα, κομμάτι-κομμάτι. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν ακολουθώντας την κεντρική λεωφόρο αυτού του χάρτη, τα θεμελιώδη βήματα που μας πηγαίνουν μπροστά. Ουσιαστικά, έχουμε 4 βασικές τάσεις σε αυτό το ταξίδι. Πρώτον, ορίζουμε τον στόχο. Δεύτερον, καλλιεργούμε την επιθυμία. Τρίτον, φτιάχνουμε ένα σχέδιο δράσης. Και τέταρτον, το πιο σημαντικό, αναλαμβάνουμε συστηματική δράση. Το πρώτο βήμα είναι κρίσιμο και το μυστικό είναι απόλυτη σαφήνεια. Όχι αόριστα πράγματα του στυλ «θέλω να είμαι σε φόρμα», αλλά κάτι σαν «έχω φτάσει στα 80 κιλά με 15% λίπος μέχρι τις 30 Ιουνίου». Ημερομηνίες, νούμερα, λεπτομέρειες. Κανένα περιθώριο για παρερμηνίες. Και τώρα κάτι πραγματικά ενδιαφέρον, η έννοια του διακαούς πόθου. Προσέξτε, αυτό δεν είναι ένα απλό «θέλω», είναι αυτή η εσωτερική φωτιά που καίει, η βενζίνη που θα μας κινήσει ακόμα και όταν μείνουμε από δυνάμεις. Είναι η δύναμη που λιώνει τις περιοριστικές πεποιθήσεις. Το τρίτο βήμα είναι καθαρά η στρατηγική μας. Φτιάχνουμε ένα σχέδιο μάχης. Ένα σχέδιο που είναι φυσικά ρεαλιστικό και μετρήσιμο, αλλά το πιο σημαντικό, είναι ευέλικτο, γιατί τα πράγματα αλλάζουν και το σχέδιο μας πρέπει να μπορεί να αναπνέει μαζί τους. Και φτάνουμε στην καρδιά των πάντων, το κλειδί που ανοίγει όλες τις πόρτες. Η συστηματική και συνεπής δράση. Οι ιδέες και τα πλάνα είναι υπέροχα, αλλά χωρίς την καθημερινή πειθαρχημένη προσπάθεια μένουν απλά ιδέες. Εδώ είναι που το όνειρο αρχίζει και γίνεται πραγματικότητα. Πολύ ωραία. Έχουμε την ευθεία πορεία. Τι γίνεται όμως όταν κάτι πάει στραβά, όταν χάνουμε τον δρόμο? Γιατί, ας είμαστε ειλικρινείς, θα συμβεί. Εδώ είναι που ο αλγόριθμος αποκαλύπτει την πραγματική του ευφυΐα. Ας ξαναδούμε λίγο τον χάρτη μας. Βλέπετε αυτές τις παρακάμψεις, αυτούς τους κύκλους? Δεν είναι αποτυχίες. Είναι οι ενσωματωμένοι μηχανισμοί ασφαλείας του συστήματος. Είναι η πηξίδα του που μας ξαναβάζει στον σωστό δρόμο. Ο πρώτος μηχανισμός ελέγχου είναι μια απλούστατη αλλά πανίσχυρη ερώτηση. Ο στόχος παραμένει ο ίδιος? Γιατί καθώς προχωράμε, μαθαίνουμε, αλλάζουμε. Και είναι απολύτως εντάξει να συνειδητοποιήσουμε ότι ο αρχικός μας στόχος δεν μας εκφράζει πια. Αυτό το σημείο ελέγχου μας δίνει την άδεια να τον προσαρμόσουμε. Ο δεύτερος μηχανισμός είναι ο καθρέφτης μας. Είναι μια στιγμή απόλυτης ειλικρίνειας με τον εαυτό μας. Κάνω όντως συστηματική δράση? Εφαρμόζω το σχέδιο μέρα με τη μέρα ή απλά το θαυμάζω? Αν η απάντηση είναι όχι, ο αλγόριθμος απλά μας λέει πίσω στο σχεδιαστήριο, πάμε να βρούμε τι δεν πάει καλά. Και αυτός εδώ ο μηχανισμός είναι κατά τη γνώμη μου η πραγματική ιδιοφυΐα. Η συστηματική εκπαίδευση. Τι σημαίνει αυτό? Όταν βρίσκουμε μπροστά μας έναν τοίχο επειδή μας λείπει μια γνώση ή μια δεξιότητα, ο αλγόριθμος δεν λέει τέλος παιχνιδιού. Λέει πήγαινε μάθε, βρες ένα σεμινάριο, διάβασε ένα βιβλίο, αποκτήσε το εφόδιο που σου λείπει και ξαναφτιάξε το σχέδιό σου δυνατότερος πλέον. Καταλάβαμε λοιπόν τη θεωρία, ώρα να δούμε πώς την κάνουμε πράξη.
Πώς παλεύουμε με αυτά τα εσωτερικά εμπόδια, τις περιοριστικές πεποιθήσεις που λέγαμε στην αρχή? Εδώ έχουμε μερικά πολύ πρακτικά νοητικά όπλα. Έρχεται μια αρνητική εικόνα στο μυαλό, την κάνουμε μικρή σαν κουκίδα μέχρι να εξαφανιστεί. Νιώθουμε ένα αρνητικό συναίσθημα, το γελιοποιούμε, του παίρνουμε τη δύναμη. Κάτι πάει να μας αποσπάσει την προσοχή, φωνάζουμε μέσα μας ένα δυνατό «stop» και απλά αρνούμαστε να δεχτούμε αρνητικές γνώμες για τους στόχους μας. Προχωράμε στα εμπόδια με χαμόγελο και ευγνωμοσύνη. Αυτό το απλό εργαλείο τα συνοψίζει όλα. Είναι το πρώτο βήμα για να ξεκινήσει κανείς. Γράφουμε τον στόχο. Βάζουμε την ημερομηνία. Βρίσκουμε το βαθύ, το αληθινό μας γιατί. Αυτό που θα τροφοδοτεί τον διακαίη πόθο. Και τέλος, το πιο σημαντικό. Ποιο είναι το ένα μικρό πρώτο βήμα που μπορούμε να κάνουμε σήμερα? Όχι αύριο. Σήμερα. Και κλείνοντας, η ερώτηση που μένει να απαντήσει ο καθένας για τον εαυτό του είναι αυτή. Με έναν τέτοιο χάρτη στα χέρια, έναν αλγόριθμο που μαθαίνει και προσαρμόζεται μαζί μας, ποιος είναι εκείνος ο ένας στόχος που αν επιτυχανόταν θα άλλαζε τα πάντα?